Μέσα στα επόμενα 10 χρόνια, μία στις 3 μεγάλες εταιρείες που θα δημιουργηθούν στην Ελλάδα θα είναι εταιρείες τεχνολογίας, εκτίμησε ο κύριος Τζιραλής, συνιδρυτής του Open Fund, που μετρά στο ενεργητικό του χρηματοδότηση ύψους 2,5 εκατομμυρίων ευρώ σε start-up επιχειρήσεις. Η αγορά των τεχνολογιών φαίνεται να προσφέρει πεδίο δράσης σε νέους επιχειρηματίες, με τον κύριο Τζιραλή να δηλώνει ότι υπάρχει μεγάλη αισιοδοξία για το μέλλον των ελληνικών καινοτόμων επιχειρήσεων. Ο κύριος Τζιραλής βρέθηκε χθες στον Βόλο, στο αμφιθέατρο χωροταξίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, στο πλαίσιο του Startup Weekend, δείχνοντας ουσιαστικά τον δρόμο της ίδρυσης εταιρεών τεχνολογίας στους υποψήφιους νέους επιχειρηματίες. Το Startup Weekend στο Βόλο, μια εκδήλωση που δίνει τη δυνατότητα σε νέους ανθρώπους να σχηματίσουν ομάδες και μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο να κάνουν την ιδέα τους προϊόν. Πιστεύουμε πάρα πολύ στο έμψυχο δυναμικό της περιοχής. Σημειώνεται ότι η διοργάνωση του δεύτερου Startup Weekend Βόλος υποστηρίζεται από τη Μονάδα Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Το Startup Weekend είναι ένας παγκόσμιος θεσμός, ο οποίος αποτελείται από νέους και φιλόδοξους ανθρώπους, ανάμεσά τους και επιχειρηματίες. Όλα τα μέλη της παγκόσμιας αυτής διοργάνωσης έχουν ως στόχο να εμπνεύσουν, να διδάξουν και να εμψυχώσουν άτομα που ενδιαφέρονται για την επιχειρηματικότητα, ώστε να μοιραστούν τις ιδέες τους, να δημιουργήσουν ομάδες και μέσα σε 54 ώρες να δημιουργήσουν μια startup επιχείρηση. Πρόκειται για ένα γεγονός το οποίο συμβαίνει σε εκατοντάδες πόλεις όλο τον κόσμο και αφορά στην ενθάρρυνση νέων κυρίως στο να αναπτύξουν νέες επιχειρηματικές προσπάθειες και να προχωρήσουν πολύ γρήγορα στην υλοποίησή τους. Φέρνουμε κοντά τους ένα αναπτυσσόμενο οικοσύστημα στελεχών επιχειρήσεων, χρηματοδοτικών μηχανισμών. Μια τέτοια δράση δεν θα μπορούσε να μείνει χωρίς τη στήριξη της Περιφερειακής Ενότητας. Πρόκειται για ένα event, νομίζω αρκετά καινοτόμο για την περιοχή και αποτελεί αίρισμα προσέλκυσης και ανθρώπων που θα επέλεγαν τα πανεπιστήμια Θεσσαλίας για να φοιτήσουν. Νομίζω ότι είναι η δεύτερη φορά που γίνεται και η αντίστοιχη πόλη που έχει κάνει κάτι αντίστοιχο είναι η Νέα Υόρκη. Και μόνο αυτά είναι αρκετά θελκτικά.